Είναι το Business Today από το City Channel. Ο αναπληρωτής πρόεδρος του DC, Αβέροφ Νεοφύτου, αγνοώντας 3 εγνωσμένου κύρους επιχειρηματίες και τεχνοκράτες, οι οποίοι διαχειρίστηκαν την υποσυζήτηση συμφωνία με το Κατάρ, υποβαθμίζοντας τις θέσεις του ΚΕΒΕ και της ΟΕΒ, οι οποίοι ξεκάθαρα ευνοούν την ανάγκη πραγματοποίησης της επένδυσης, μιλά αόριστα για ξεπούλημα και περίοδο ξεπουλημάτων, είπε ο εκπρόσωπος τύπου του ΑΚΕΛ, Σταύρος Ευαγόρου. Σε δηλώσεις του σχετικά με την τοποθέτηση του κυρίου Νεοφύτου για τη συμφωνία με το Κατάρ, ο κύριος Ευαγόρου είπε ότι άλλο η αντιπολίτευση με επιχειρήματα, άλλο κινδυνολογία και σίγουρα άλλο η συνειδητή προσπάθεια να επιχειρείς να παρεμποδίσεις, να προσπαθείς να γκρεμίσεις ό,τι η κυβέρνηση πάει να χτίσει. Δυστυχώς, ο αναπληρωτής πρόεδρος του συναγερμού υπερεύει πλέον τα εσκαμμένα. Παραποιώντας δεδομένα, παρασιωπώντας στοιχεία τα οποία γνωρίζει, παραπληροφορεί την κοινή γνώμη μέσα στα πλαίσια της πάγιας τακτικής του συναγερμού να προκαλεί σύγχυση μέσα στον κόσμο. Αγνοώντας 3 εγνωσμένου κύρους επιχειρηματίες και τεχνοκράτες, οι οποίοι διαχειρίστηκαν την υποσυζήτηση συμφωνία με το Κατάρ, υποβαθμίζοντας τις θέσεις του ΚΕΒΕ και της ΟΕΒ, οι οποίοι ξεκάθαρα ευνοούν την ανάγκη πραγματοποίησης της επένδυσης, μιλά αόριστα για περίοδο ξεπουλημάτων, πρόσθεσε. Ο κύριος Ευαγόρου είπε επίσης ότι ο αναπληρωτής πρόεδρος του DC παρασιωπά συνειδητά το γεγονός ότι με βάση τη συζητούμενη συμφωνία όλα τα έσοδα από τις πωλήσεις πέραν από τις τιμές αναφοράς που χρησιμοποίησε η πλευρά του Κατάρ θα καταλήγουν στην κυπριακή πλευρά. Και ενώ ο κύριος Νεοφύτου γνωρίζει πολύ καλά τη φόρμουλα στη βάση της οποίας έγινε η αξιολόγηση της επένδυσης, ενώ γνωρίζει πολύ καλά ότι το όφελος για την κυπριακή πλευρά μπορεί να κυμανθεί με βάση το πιο απεσιόδοξο σενάριο στα 90 εκατομμύρια ευρώ και με βάση το πιο αισιόδοξο στα 204 εκατομμύρια ευρώ περίπου, επιμένει να συγχύζει τον κόσμο. Τα πιο πάνω, χωρίς να λαμβάνονται υπόψη οι προοπτικές που διανοίγονται για τη συνεργασία με το μεγαλύτερο επενδυτή στον κόσμο, τα ωφέλη για την απασχόληση και τα ωφέλη από την αναβάθμιση της πρωτεύουσας. Εκφράζοντας λοιπόν τη λύπη μας, γιατί ο αναπληρωτής πρόεδρος του DC επιχείρει παρασιωπώντας στοιχεία και παραπληροφορώντας να σκοτώσει την επένδυση, καλούμε τον DC, έστω και την ίστατη, να σκεφτεί το συμφέρον του τόπου παρά το συμφέρον του κόμματός του. Κατέληξε. Ο Δήμος Λευκωσίας πληροφορεί τους δημότες και ιδιαίτερα τους ιδιοκτήτες υβριδικών οχημάτων ότι μετά από απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου στις 17 Φεβρουαρίου 2011 θα παραχωρείται δωρεάν στάθμευση των υβριδικών οχημάτων τους στους δημοτικούς χώρους στάθμευσης της πρωτεύουσας, μέσω της έκδοσης ειδικών δελτίων. Η παραχώρηση δωρεάν στάθμευσης τέθηκε σε ισχύ από τις 17 Φεβρουαρίου 2011 και θα έχει ισχύ μέχρι τις 17 Φεβρουαρίου του 2012. Οι ενδιαφερόμενοι είναι απαραίτητο να προσκομίσουν στο Δήμο Λευκωσίας το πιστοποιητικό εγγραφής του υβριδικού τους οχήματος, για το οποίο θα εκδίδεται δελτίο δωρεάν στάθμευσης. Οι ιδιοκτήτες οχημάτων που δεν θα ακολουθούν την πιο πάνω διαδικασία δεν θα τους παραχωρείται δωρεάν στάθμευση. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την έκδοση των δελτίων δωρεάν στάθμευσης υβριδικών αυτοκινήτων, οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να επικοινωνούν με τον κύριο Νίκο Νεοφύτου στο τηλέφωνο 22 79 71 72. Σημειώνεται ότι ο Δήμος Λευκωσίας παρέχει επίσης στους κατόχους ηλεκτρικών οχημάτων δωρεάν στάθμευση στους δημοτικούς χώρους στάθμευσης μόνο με την έκδοση του ειδικού δελτίου. Περισσότερες ταινίες είναι τώρα διαθέσιμες στην υπηρεσία βίντεο καταζήτηση Movie Club της Primetel, αφού η εταιρεία σας φέρνει τη Sony Pictures, άλλο ένα από τα σημαντικότερα στούντιος του Hollywood. Η Primetel δίνει την ευκαιρία στους συνδρομητές της να παρακολουθήσουν ακόμη περισσότερες blockbusters και αγαπημένες ταινίες που άφησαν εποχή, αφού η εταιρεία διαθέτει ταινίες από τα 5 μεγαλύτερα στούντιος Universal, Warner Bros, MGM, Paramount και Sony Pictures. Με αφορμή το πρόσφατο περιστατικό της παράνομης χρήσης 30 ξένων πιστωτικών καρτών από κάτοικο Κύπρου για αγορές αγαθών και υπηρεσιών στο διαδίκτυο, μετά από υποκλοπή των δεδομένων τους, η JCC Payment Systems αναφέρει πως ο έγκαιρος εντοπισμός από τα στελέχη της JCC της παράνομης δραστηριότητας αλλοδαπού κατοίκου Κύπρου για αγορές και πληρωμές στο διαδίκτυο με τη χρήση υποκλοπέντων δεδομένων ξένων καρτών πιστοποιεί για άλλη μια φορά τη σημασία της διαρκούς και συστηματικής παρακολούθησης των ηλεκτρονικών συναλλαγών. Στην προκειμένη περίπτωση, η κυπριακή εταιρεία, όπως ήδη ανέφερε και η αστυνομία, αναφέρεται σε σχετική ανακοίνωση, συνέβαλε καθοριστικά στον εντοπισμό και στη σύλληψη του υπόπτου, ο οποίος είχε διενεργήσει διαδικτυακές συναλλαγές εντός και εκτός Κύπρου ύψους αρκετών χιλιάδων ευρώ. Στην εποχή των αυξημένων κινδύνων που συνοδεύουν τις ηλεκτρονικές συναλλαγές και τη χρήση του πλαστικού χρήματος, η JCC, κατάλληλα επανδρωμένη και αξιοποιώντας τεχνολογίες εχμής, είναι σε θέση να παρέχει 24ωρη ασφάλεια και αξιοπιστία στις εμπορικές πράξεις των πελατών της, εμπόρων και κατόχων πιστωτικών χρεωστικών καρτών.
οι επιτυχίες του Τμήματος Διαχείρισης Κινδύνων της εταιρείας στον αγώνα πρόληψης και καταπολέμησης του ηλεκτρονικού εγκλήματος πιστοποιούν τον ψηλό βαθμό της παρεχόμενης διασφάλισης των συναλλαγών από την JCC. Προσθέτει δε πως τα τελευταία 2 χρόνια το Τμήμα Διαχείρισης Κινδύνων της JCC, σε συνεργασία με τα τραπεζικά ιδρύματα της χώρας και την αστυνομική δύναμη Κύπρου, έχει συμβάλει καθοριστικά στον έγκαιρο εντοπισμό και την πάταξη των περιστατικών διαδικτυακής απάτης. Πρωταρχικός μας στόχος είναι η προστασία των πελατών μας και η διασφάλιση της αξιοπιστίας του συστήματος των τραπεζικών καρτών, σαν ένας ασφαλές και έμιστος τρόπος πληρωμής, τονίζει ο Φίβος Χριστοδουλίδης, επικεφαλής του τμήματος. Παρακολουθώντας σε 24ωρη καθημερινή βάση τις ηλεκτρονικές συναλλαγές που συνδέονται με εμπόρους πελάτες της εταιρείας και με κατόχους καρτών τραπεζών μετόχων της JCC, το Τμήμα Διαχείρισης Κινδύνων είναι σε θέση να εντοπίσει άμεσα ύποπτες δοσοληψίες. Σε περιπτώσεις εντοπισμού ύποπτων συναλλαγών, η εταιρεία ενημερώνει άμεσα τους κατόχους κάρτας, τους εμπόρους, τις τράπεζες και την αστυνομία για την έγκαιρη καταστολή του φαινομένου. Με αυτή την ευκαιρία, η JCC διαβεβαιώνει τους πελάτες της ότι θα συνεχίσει να διασφαλίζει την αξιοπιστία των συναλλαγών και να παρέχει συνεχή προστασία από το ηλεκτρονικό έγκλημα. Επόμενη ενημέρωση σε 1 ώρα. Συνεχής ροή ειδήσεων στο www.citychanneltv.com.